Ο λόγος είναι απλός, ότι αυτές όλες οι οικοδομές οι παλιές δεν είχαν ασανσέρ. Άρα αυτή τη στιγμή το κτίριο αυτό αξιοποιείται κατά τον καλύτερο τρόπο και προσφέρει πραγματικά, για μένα προσωπικά, είναι μια κοινωνική προσφορά στον άνθρωπο. Άρα ευχαριστώ και συγχαίρω τον κατασκευαστή και εσάς που είχατε την ευγενή καλοσύνη να έρθετε να το δείτε προσωπικά πώς λειτουργεί αυτό το ασανσέρ. Ο ηλιακός ανελκυστήρας που φτιάξαμε είναι ένα οικολογικό προϊόν το οποίο χρησιμοποιεί ανανεώσιμες πηγές ενέργειας για την λειτουργία του. Μπορεί να μπει σε μικρά σπίτια και να μπορεί να βελτιώσει την ποιότητα ζωής των ανθρώπων που ζουν σε αυτά, ενώ ταυτόχρονα προστατεύει και το περιβάλλον. Είναι πολύ σημαντικό η ασφάλεια που προσφέρει, επειδή χρησιμοποιεί το φως του ήλιου. Η ενέργεια που προέρχεται από το φως του ήλιου είναι συνεχής και μπορεί να λειτουργεί χωρίς να δημιουργεί προβλήματα στη λειτουργία του. Είναι σημαντικό ότι οι άνθρωποι νιώθουν ασφάλεια με τον ανελκυστήρα αυτό και μπορούν να βελτιώσουν τη ζωή τους με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, προστατεύοντας παράλληλα και το περιβάλλον. Αυτό που συμβαίνει πάρα πολλές φορές, που συμβαίνει που διακόπτεται το ρεύμα από διάφορους κεραυνούς κτλ. Δεν υπάρχει τέτοιο πρόβλημα για αυτό το μηχάνημα. Λειτουργεί κανονικότατα και υπάρχει και ένα κλειδάκι που σε οδηγεί εκεί που θέλεις όταν δημιουργηθεί πρόβλημα, μια βλάβη του ασανσέρ. Πάντοτε λειτουργεί τέλεια. Ο ηλιακός ανελκυστήρας είναι το μέλλον. Είναι το μέλλον που θέλουμε να αφήσουμε στα παιδιά μας. Γι' αυτό και είναι πολύ σημαντικό που δουλεύουμε για το περιβάλλον. Μπορούμε και ικανοποιούμε τις ανάγκες των ανθρώπων, αλλά παράλληλα αφήνουμε ένα πιο πράσινο περιβάλλον και μια καλύτερη ζωή για τα παιδιά μας.